Chicago Hulks και όλη τη φίρμα έρχονται από ψάρι με το οποίο εδώ στο Κρίστο του Αγίου Νικολάου στο πλαίσιο της 25ης αγωνιστικής της Development League. Η πρώτη μάχη είναι για τους σημερινούς φιλοξενούμενους. Η Old Firm είναι στην πρώτη επίθεση του μάτς. Chicago Hulks με ρεκόρ 7-17 στο πρωτάθλημα, βρίσκονται στην 10η θέση, ενώ η Old Firm μετράει μέχρι στιγμής 14 νίκες και 10 ήττες, όντας στην 6η θέση της βαθμολογίας. Πάμε στο παιχνίδι μας με τον Ντραγκώτη να παίρνει το πρώτο τρίποντο από την γωνία, να είναι άστοχος, αλλά ανανέουν την επίθεση τους οι φιλοξενούμενοι. Καραμπάκος κάτι έξω. Η διείσδυση δεν είναι καλό το τελείωμα από τον Κανελόπουλο. Θέλω να τρέξουν οι Chicago Hulks. Γκινάγκας. Μπαλά κατέληξε εκτός, όπως λέει ο διαιτητής. Να δούμε για ποιον είναι η κατοχή. Να δούμε σε ποιον θα πάει η μπάλα, νομίζω είναι για την Old Firm. Όχι, για τους Chicago Hulks, λέει ο διαιτητής. Τονίζει πως κάποιος παίκτης της Old Firm βρήκε την μπάλα πριν γίνει κατάληξη εκτός. Έτσι η κατοχή είναι για τους γηπεδούχους. Γρήγορη επίθεση και γρήγορο τρίποντο από τον Σιαχάμι, ο οποίος θα κάνει το 3-0. Τραγκώτη, Βούτσικο, εκείνος τον Κανελόπουλο. Παίρνει ο Καλαμπάκος, 4 δευτερόλεπτα ακόμα, 3 πρέπει να εκτελέσει, το κάνει υποπίεση και θα βρει και στόχο για το 3-2. Πήρε την δύσκολη προσπάθεια ο Καλαμπάκος, αλλά βρήκε στόχο και παράλληλα το πρώτο καλάθι της ομάδας του στο μάτς. Θα γίνει το λάθος από τους Chicago Bulls, δεν μπορείς να συγκρατήσεις ο Σιαχάμις. Καλαμπάκος και πάλι θα εκτελέσει για να προλάβει το ρολόι, αυτή τη φορά θα είναι άστοχος. Σιαχάμις παίρνει το σκριν, βγάζει έξω. Γκινάγκας από την κορυφή, αστοχή, ψηλότερα εκεί πήγαει ο Καλδέλης, ο οποίος θα πάρει το rebound και το foul από τον Βασιλείου, ο οποίος φαίνεται να διαφωνεί με την απόφαση του ρέφερη. Ωστόσο θα οδηγηθεί στην γραμμή των γκολών ο Καλδέλης έπειτα από το πρώτο ομαδικό της Old Firm στο παιχνίδι. Εύστοχος στην πρώτη. 4-2. Εκτελεί τη δεύτερη, θα τη βάλει για το 5-2. Βασιλείου. Δραγκώτη βγάζει έξω. Κανελόπουλος είδε εκεί λίγο το κενό διάδρομο, αλλά δεν τον εκμεταλλεύτηκε. Θέλουν να τρέξουν τώρα οι Hulks, θα τα καταφέρουν, αλλά από κοντά δεν μπορεί να τελειώσει τη φάση ο Καλδέλης. Καλαμπάκος από το πλάι. Γκινάγκας οργανώνει την επίθεση των Chicago Hulks, βγαίνει για να πάρει ο Σιαχάμις. Κοντρά σε δύο, δεν θα καταφέρει να βρει το στόχο.
Μπάκος πλησιάζει τη ρακέτα και θα πάρει το φάουλ. Πρώτο ομαδικό των Chicago Hulks. Βασιλείου τον δυσκολεύει αρκετά εκεί ο αντιπαλός του. Καρδέλης άστοχος, ούτε στη συνέχεια κατάφερε να βγουν το καλάθι Chicago Hulks. 2 με 2 τώρα. Πάει προς τα μέσα ο Καλαμπάκος αστοχή. Ο Μητόπουλος άστοχος. Μια ευκαιρία, ούτε τώρα θα έρθει καλάθι από τον Παρσόπουλο. Παραμένει το 5-2. Λόπουλος, Δραγκώτη, αποφασίζει να το πάρει, δεν θα το βάλει, την παλάει και πάλι στα χέρια του Κανελόπουλου. Έχουμε φάουλ χαμηλά. Δεν μετράει η συνέχεια της προσπάθειας του Κανελόπουλου. Δεύτερο ομαδικό, τον Chicago Hulk. Καλαμπάκος. Ψάχνει εκεί. Λίγο χώρο για να εκτέλεσαι και θα το κάνει. Σωστά. 5-4. Γυνάκας, Δίσδη από τα δεξιά για το 7-4. Πέντε λεπτά ακόμα στο πρώτο δεκάλεπτο. Καλαμπάκος περνάει. Εκείνα σήκω στο χέρι αλλά δεν υπήρξε φάουλ και θα έρθει εδώ τρίποντο στη συνέχεια από τον Δραγκώτη, ο οποίος θα εσωφαρίσει 7-7. Δύσκολη προσπάθεια από τον Κορνητόπουλο. Η μπάλα κατέληξε εκτός, παραμένει στα χέρια των γηπεδούχων. Μακρύς πέρασε το μάτς για την Old Firm, όπως και ο Μαντουβάκης για τους Chicago Hulks. Σιαχάμις. Καλαμπάκος τον κλείνει καλά, η μπάλα στη γωνία. Δυσκολεύεται ο Μαντουβάκης και η μπάλα θα μείνει στα χέρια των Chicago Hulks. Καθώς έληξε ο χρόνος επίθεσης. Τα 7 το σκορ, ευκαιρία να περάσει μπροστά η Old Firm. Φάουλ τώρα στον... Έχει υπάρξει σφύριγμα, δεν το κατάλαβαν οι παίχτες των δύο ομάδων. Έχει πάρει φάουλ ο Δραγκώτη. Ανελόπουλος. Καλαμπάκος το σκέφτηκε για λίγο, το παίζει καλή άμυνα ο Σιαχάμις. Θα το πάρει τελικά μπροστά από τον αντιπαλό και θα το βάλει. 7-10 προβάδισμα για τους φιλοξενούμενους. Με την τρίποντη εκτέλεση του Καλαμπάκου. Σφίγμα τώρα για φαουλ στον Κορνητόπουλο. Δεύτερο ομαδικό της Old Firm. Σαββίτσκι τώρα στο μάτι για τους γηπεδούχους. Και Μουγκαράκης για την Old Firm. Κονιτόπουλος, Ιαχάμις, θέλει να απαντήσει το τρίποντο, δεν θα τα καταφέρει. Εκθετικό rebound ωστόσο για τους γηπεδούχους. Κονιτόπουλος και πάλι Ιαχάμις. Σπίδο Κονιτόπουλος, θέλει να πάει προς τα μέσα. Θα πάρει το φάουλ λίγο πριν τη λήξη του χρόνου επίθεσης. Του δίνει και το χέρι ο Καλαμπάκος. Από τρία ομαδικά οι δύο ομάδες. Με 3 και 23 να απομένουν ακόμα στο πρώτο δεκάλεπτο. Ευστόχος στην πρώτη ο Κονιτόπουλος.
8-10. Εκτελεί τη δεύτερη, θα τη βάλει και αυτή. Και φέρνει το μάτσο στον πόντο. Κουτσικός. Μουγκαράκης. Παίρνει ο Μακρύς. Η πάσα του περνάει. Για τον Κουτσικό, αλλά εκείνος δεν μπορεί να συγκρατήσει την μπάλα εντός γραμμών. Έγινε το λάθος από τους φιλοξενούμενους. Σαββίτσκι άστοχος. Καλαμπάκος. Βρίσκει τον Μουγκαράκη. Από το πλάι ο Ντραγκώτη, ευστοχή. 9-13. Χάμης, ο Νητόπουλος παίρνει αμέσως το τρίποντο. Σιαχάμης ανανέωνει την επίθεση της ομάδας του. Ο Νητόπουλος στο ένας με έναν με τον Καλαμπάκο, βάζει ύψος και βρίσκει στόχο για το 11-13. Καλάκης, τσεκάρεις κινήσεις, Καλαμπάκος ψάχνει την πάσα. Θα πάρει τελικά το σούτ, είναι για τρεις και θα βρει και στόχο ξανά ο Καλαμπάκος, 11-16. Το έδαφος ο Κονιτόπουλος. Πήρε το φάουλ, τέταρτο ομαδικό της Old Firm. Κονιτόπουλος ζητάει ο Παπαγιαννάκος, δεν θα φτάσει μπάλα ποτέ σε αυτόν. 8 δευτερόλεπτα για την επίθεση των Chicago Bulls. Παρακινδυνευμένη πάσα, δεν το κατάλαβε ο Ντραγκώτη. Ο Νητόπουλος για 3 από πολύ μακριά στοχή. Το rebound από τον Μουγκαράκη. Το πιέζει ο Σιαχάμης. Σπάει την πίεση. Έχει χώρο ο Κούτσικος, πάει προς τα μέσα. Βρήκε πάνω στον Παπαγιαννάκο. Και είναι ευκαιρία για την Old Firm. Ούτε τώρα θα έρθει στο καλάθι, αλλά θα έρθει στο φάουλ στον Κούτσικο. Ο οποίος επέμεινε. Πήρε το επιθετικό rebound και στη συνέχεια οδηγήθηκε στην γραμμή των βολών. Έπειτα από το τέταρτο ομαδικό της γηπεδούχος ομάδας. Ενώ παράλληλα μπήκαμε και στο τελευταίο λεπτό της, του πρώτου δεκαλέπτου. 11-16. 11-17 τώρα από τον Κούτσικο. Μέσα και η δεύτερη για το 11-18. Σανταμούρης τώρα στο παιχνίδι για τους φιλοξενούμενους. Σιαχάμης, Κονιτόπουλος. Θα πάρει το φόλο Σαββίτσκι. Ο Σανταμούρης είναι αυτός που το έκανε, συμπληρώθηκε τα 5 ομαδικά της Old Firm. Είναι βολές για τον Σαββίτσκι. Άστοχος στην πρώτη προσπάθεια, παραμένει το 11-18. Έξω και η δεύτερη. Δεν αλλάζει το σκορ, 40 δευτερόλεπτα ακόμα στο πρώτο δεκάλεπτο. Καλαμπάκος ζητάει το screen, το παίρνει. Αφήνει έξω στον Ντραγκώτη από την κορυφή, εκείνο δεν θα βρει στόχο. Ο Καλαμπάκος είναι εκεί για το επιθετικό rebound.
δεν δείχνει να βιάζεται. Αλλά Μπάκο σηκώνεται και αυτός για τρεις. Αστοχή και αυτός με την σειρά του 12 δευτερόλεπτα τώρα για τους γηπεδούχους. Σιαχάμις, Παπαγιαννάκος. Πάει μέχρι μέσα. 2 δευτερόλεπτα, Καλαμπάκος κοιτάει το ρολόι. Προλαβαίνει, αλλά αστοχή παράλληλα. Και έτσι φτάνουμε στο φινάλι του πρώτου δεκαλέπτου. Chicago Hulks Old Firm 11-18. Ξεκίνησε μόλις και το δεύτερο δεκάλεπτο. 11-18, η Old Firm έχει το προβάδισμα στα χέρια της. Παπαγιαννάκος πήγε σε μια δύσκολη προσπάθεια, δεν βρήκε στόχο. Μουγκαράκης μέχρι μέσα με το δεξί. Θα τελειώσει τη φάση για το 11-20. Το συν 9 πλέον οι φιλοξενούμενοι. Υποπίεση. Θα πάρει την προσπάθεια από του Βάκης και το φάουλ στην συνέχεια. Πρώτο ομαδικό νωρίς για την Old Firm. Θα χάσει την πρώτη. Εκτελεί τη δεύτερη, θα τη βάλει για το 12-20. Καράκης, μακρύς. Βγαίνει από το άσκευο ο Καράκης. Αλλάζει κατεύθυνση. Αφήνει έξω. Καλαμπάκος στα 3 δευτερόλεπτα. Μακρύς προλαβαίνει το ρολόι, αλλά θα στοχίσει. Καλαμπάκος ακόμα ένα εξαιρετικό rebound. Μουγκαράκης ζητάει ηρεμία, 7 δευτερόλεπτα για την Old Firm. Θα το πάρει από πολύ μακριά ο Μουγκαράκης, πήγε να το βάλει με τη βοήθεια του απλό. Κονιτόπουλος. Σαβίτσκι θα του κάνει το χατήρι μπάλα. 14-20. 15-20 με συγχωρείτε, όχι 14-20 διορθώθηκε. Μακρύς παίρνει από τον Μουγκαράκη. Μέχρι μέσα ο Ντραγκώτη θα στοχίσει. Ζητάει και φάουλο από τον Τζελτή, αλλά δεν υπάρχει κάτι. Κονιτόπουλος σε αχάμισε ανενόχλητος, θα στοχεί. Τώρα στον Σαντάμουρη. Θα πάει στην γραμμή των Βόλων. Αλέξανδρος στην Κινάγκα στο στόμα της, πήρε την θέση του Σαβίτσκι. Μέσα η πρώτη. 14-21. Τελεί τη δεύτερη, θα τη βάλει κι αυτή. Και το 14-22. Πανιτόπουλος περνάει η πάσα του. Από κοντά θα βρει το καλάθι του Κινάγκας. 16-22. Καλαμπάκος συνεργάζεται με τον Μουγκαράκη. Καλαμπάκος στο πλάι. Κρατάει ο Καλαμπάκος, παίρνει ξανά. Πάει στο φλότερ, αλλά είναι άστοχο. Κονιτόπουλος. Χάμις βγαζεί έξω ξανά την Κινάγκας. 5 δευτερόλεπτα για τους Chicago Hulks. Το βέζει καλή άμυνα εκεί. Μουγκαράκης και Σανταμούρης.
Καράκης είναι ύψος στην προσπάθειά του. Κρατάει την μπαλαντούρα μόνο ο Κωνιτόπουλος. Βέβαια η πάσα για τον Παπαγιαννάκο. Παρενέβη και σωστά ο Μακρύς. Παπαγιαννάκος θέλει να περάσει από το Μακρύ. Κατοχή είναι για την Old Firm. Τα λέμε τον διαιτητή εκεί ο ψηλός των Chicago Hulks. Μακρύς, Μουγκαράκης. Κρατάει πάει από τα αριστερά σε μια πολύ δύσκολη προσπάθεια. Βρήκε και λίγο χώρο για να κάνει το lay-up. 16-24. Γινάγκας. Γιαχάμις, παίρνει ξανά ο Γινάγκας τώρα. Εκτελεί και εύστοχη. 18-24. Μουγκαράκης. Μακρύς. Σανταμούρης αφήνει ξανά στο Μακρύ. Εκτελεί εκείνος πίσω από την γραμμή του πόντου. Δεν το έκανε το χατήρι μπάλα. Γκινάγκας. Παπαγιαννάκος. Με βήμα πίσω εκτέλεσε, αστόχησε. Πίεσε τον Καλάπακο. Του έδωσε τη βοήθεια ο Μακρύς. Δραγκώτη πατώντας τη γραμμή αστοχή. Σανταμούρης έχει χώρο, δεν θα τον εκμεταλλευτεί. Για να δυναμώ το σού του. Ακόμα μια ευκαιρία για την Old Firm. Δεν τον θα εκμεταλλεύσει από τον Μακρύ. Γιαχάμις ανεβάζει ταχύτητα. 3-2 στην επίθεση. Κωνιτόπουλος κρατά. Πάει μέχρι μέσα αλλά δεν είναι καλό τελείωμα από τον Μπαντουβάκη. 2-2 τώρα. Μουγκαράκης περνάει ωραία με ωραία τρίπλα. Δραγκώτη από το πλάι. Αστοχή και αυτός. Ανέβαινε κάπως ο ρυθμός. Κωνιτόπουλος στην Γκινάγκας. Προσπάθει να συγκρατήσει, τα καταφέρνει. Ο Παγιαννάκος άστοχος από τα αριστερά. Θα βάλει εκεί κόντρα σε τρεις παίκτες της Old Firm, η οποία θα φτάσει στο καλάθι, όχι. Αυτός ο Γκαράκης. Ο Παγιαννάκος, ωραία προσποίηση, πολύ ωραίο καλάθι. Απέφυγε ωραία τον αντίπαλο του Παπαγιαννάκος. Και μείωση σε 20-24. Τώρα στον πάγκο της Old Firm. Δραγκώτη. Καλαμπάκος προσποιείται, θέλει να περάσει προς τα μέσα. Θα πάρει το φόλ, θα πετύχει το καλάφι. Δύσκολη προσπάθεια από τον Καλαμπάκο, αλλά βρήκε τρόπο να τελειώσει καλά τη φάση. Για το 20-26. Και έχει και δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή ο παίκτης της Old Firm. Έστοχος και στη βολή 20-27. Γίνει το κλέψιμο από τον Καλαμπάκο στο 1-1. Δεν θα μπορέσει να τελειώσει τη φάση, αρχικά θα το κάνει στη συνέχεια. 20-29.
Αυτός είναι νέα ξανά, η Old Firm και αναγκάζει σε time out τους Chicago Hulks. Επιστροφή στη δράση, η Old Firm έχει καταφέρει να φτάσει στο σύνε 9 με το σκορ στο 20-29. Να δούμε ποιο θα είναι η αντίδραση των Chicago Hulks. Σιαχάμι σε 1.45 ακόμα για το τέλος του δεύτερου δεκαλέπτου. Αυτός και ο Σιαχάμι στο τρίποντό του. Δεν έχει ξεκινήσει καλά, πίσω από τα 6.75 ο Σιαχάμι. Έπειτα από το πρώτο τρίποντο που έτυχε στο ξεκίνημα του παιχνιδιού, δεν έχει καταφέρει να βρει λύση πίσω από την γραμμή του τρίποντου. Κανελόπουλος. Βασιλείο αφήνει στο καλάμπακο. Θα το πάρει εκείνος από πολύ μακριά, δύναμο το σουτ. Κανελόπουλος. Στέει απέναντι και παίρνει ο Δρακώτη. Κανελόπουλος. Καλαμπάκος παίρνει από τον Σιαχάμι, πάει από τα αριστερά, αστοχή. Μονιτόπουλος έχει βρεθεί στην αντίπαλη ρακέτα, αλλά θα αστοχή στο lay-up. Καλαμπάκος. Αλλάζει ωραία κατεύθυνση, αποφεύγει το προσωπικό του αντίπαλο, αλλά θα στοχίσει. Σιαχάμι θα πάρει το φάουλ από τον Δραγκώτη. Καρδέλης θα πάρει το τρίποντο, δεν βρίσκει ούτε καν στεφάνι μπάλα. 33 δευτερόλεπτα ακόμα στο δεύτερο δεκάλεπτο. Δραγκώτη αφήνει στο καλαμπάκο. Κανελόπουλος έχει χώρο, δεν έχει κάποιον μπροστά του, αστοχή. 20 δευτερόλεπτα τώρα όλα για τους Chicago Hulks. Σιαχάμις, Κονιτόπουλος στα 10 δευτερόλεπτα. Σιαχάμις είναι ανενόχλητος, ούτε τώρα θα έρθει το τρίποντο. Και αφήνει και 4 δευτερόλεπτα στην Old Firm. Κανελόπουλος από πολύ μακριά, λίγο ήθελε. Δεν ήταν κακό. Φινάλ λοιπόν και του δεύτερου δεκαλέπτου, Chicago Hulks Old Firm, 20-29. Μπήκαμε μόλις και στο τρίτο δεκάλεπτο. Chicago Hulks Old Firm, 20-29, σταθερά μπροστά. Στο σκορ, σήμερα είναι οι φιλοξενούμενοι, οι οποίοι κρατάνε απόσταση ασφαλείας από τους αντιπάλους τους. Κάπου στα μέσα του δεύτερου δεκαλέπτου, οι Chicago Hulks κατάφεραν να φτάσουν στο μείον 4. Ωστόσο βρήκαν ξανά τον τρόπο οι φιλοξενούμενοι για να ξεφύγουν στο σύνε 9, με το οποίο ξεκίνησε τώρα το τρίτο δεκαλεπτό. Εδώ υπάρχει κάποια διαφωνία για το ποιον είναι, για το σε ποια ομάδα θα πάει η κατοχή. Τα λένε τώρα οι δύο διαιτητές. Η κατοχή είναι για την Old Firm, όπως αποφάσισαν τελικά οι ρέφεροι. Κανελόπουλος. Πουλτικός. Βγαίνει και παίρνει ξανά ο Κανελόπουλος. Πουλτικός με το δεξί χέρι. 20-31. Στο συν 11 πλέον η Old Firm, σε διψήφιο αριθμό διαφορά. Τρίτο φάουλ του Κούτσικου στο μάτς. Είναι βολές για τον Παρσόπουλο τώρα. Αστοχός, κακή η πρώτη του προσπάθεια. Εκτελεί την δεύτερη, θα βρει στόχο σε αυτή, 21-31. Δραγκώτη. Βγαίνει ο Κανελόπουλος, δεν τον επιλέγει, τώρα θα του δώσει την μπάλα ο Μακρύς. Δεν θα
να βρει τον μακρύο Κανελόπουλος, θα το κάνει και θα πάρει το φάουλ εκείνος από τον Καρδέλη. Βολές τώρα για τον παίχτη της Old Firm, έπειτα από το πρώτο μαδικό των Chicago Hulks. Να στόχο στην πρώτη. Τελεί τη δεύτερη, θα τη χάσει κι αυτή. Το rebound από τον Καλδέλη. Εκείνος αφήνει στον Τικινάκα. Ωραία spin move. Εκτελεί μπροστά από τον Κανελόπουλο, θα βρει στόχο. Αλλά Μπάρκος κατεβάζει. Δεν είναι καλή πάσα το ωστόσο. Τικινάκας είναι εκεί για να κλέψει, αλλά διορθώνει ο Καλαμπάκος. Δραγκόντια ανενόχλητος από το πλάι για 3, 21, 34. Σιαχάμις. Κλείνεται, βγάζει έξω και θα κάνει βήματα. Τον έκλεισαν καλά εκεί οι αντίπαλοι και τον ανάγκασαν να υποπέσει στην παράβαση. Καλαμπάκος. Κουτσικός αφήνει ξανά στον Καλαμπάκο. Δραγκώτη θα πάρει και αυτό το σούτ, δεν θα το βάλει τώρα. Γυνάκας κρατάει. Παίρνει το screen, θέλει να συνεργαστεί με τον Παρσόπουλο, αλλά δεν θα βγει συνεργασία. Δύο μέναν τώρα στον εθνιδιασμό η Old Firm. Δραγκώτη άτσαλο τελείωμα, ούτε συνέχεια ο Κουτσικός μπορεί να πετύχει κάτι. Θα τα αφήσει δύο παίχτες. Έχουμε double και κατοχή για τους Chicago Hulks. Κονιτόπουλος επιστρέφει στο μάτς για τους γηπεδούχους, πήρε την θέση του Τσιαχάμι. Κονιτόπουλος. Γκινάγκας αποφάσισε να εκτελέσει από την κορυφή airball. Δεν είναι ευχαριστημένος από την επιλογή του Γκινάγκας. Βασικά από την εκτέλεση του, όχι από την επιλογή του. Δραγκώτη. Κανελόπουλος δεν είναι καθόλου καλή πάσα του. Ήθελε να ξαναβρει τον Δραγκώτη. Αλλά έστειλε στο πουθενά την μπάλα. Μια δύσκολη προσπάθεια, παραλίγο να βρει το καλάθι. Ο Σαβίτσκι. Μακρύς. Καλαμπάκος θα πάρει το τρίποντο. Airball. Και η μπάλα καταλήγει εκτός. Παραμένει το 21-34 στο συν 13 η Old Firm, η οποία δείχνει να ελέγχει το μάτς. Από κοντά θα δεχτεί την τάπαλα. Υπάρχει φάουλ επάνω στον Σαβίτσκι. Μάλλον κάποιο σπρόξιμο πρέπει να υπήρχε εκεί, γιατί νομίζω ότι ψηλά δεν φάνηκε να υπάρχει κάτι. Οι διαιτητές ξέρουν καλύτερα. Αυτό ήταν το δεύτερο ομαδικό της Old Firm. Έχω στην πρώτη ο Σαβίτσκι, 22-34. Μέσα και η δεύτερη, 2 στις 2 για το 23-34. Κουτσικός. Σε κάτι τις επιλογές του, είδε ότι είναι κλεισμένος ο Κανελόπουλος, άφησε τον Καλαμπάκο. Δραγκώτη. Κουτσικός από την κορυφή, εκτελεί για 3, αστοχή, το rebound στα χέρια του Καρδέλη, ο οποίος θα βρει στο έδαφος. Ο Νητόπουλος, τάπα του Κουτσικού, καλή άμυνα από τον παίχτη της Old Firm.
Σιαχάμις και Παπαγιαννάκος επιστρέφουν στο παιχνίδι. Καλδέλης και Σαββίτσι, όλοι την κοινάκα σας χωρίτε κάθισαν στον πάγκο. Παπαγιαννάκος βρίσκει τον Κωνιτόπουλο, μετά από λίγη σκέψη θα πάρει εκείνο στο σουτ. Καλαμπάκος, Δρακώτη, έρχεται για να δώσει το σκρίν ο Κούτσικος. Παρεμβαίνει αλλά αντικανονικά ο Σιαχάμης. Δεύτερο ομαδικό, τον Σικάγο Γουλφς στο τρίτο δεκάλεπτο, για το οποίο μας απομένουν ακόμα 5 λεπτά και 4 δευτερόλεπτα. Στέλνει με χέρι ο Καλαμπάκος στον Κανελόπουλο. Δραγκώτη. Είδε την πάσα ο Μαρσόπουλος και έκλεψε και θα πάρει και το φάουλ στην συνέχεια. Είναι το τέταρτο φάουλ του Κούτσικου. Και το τρίτο ομαδικό της All Firm. Άστοχος στην πρώτη του ο Μπαρσόπουλος. Παραμένει το 23-34. Άστοχος στη δεύτερη. 24-34. Θα περάσει τον πάγκο τώρα ο Κούτσικος, ο οποίος δεν έχει άλλο φάουλ να δώσει στο μάτς. Θέλουν να το προφυλάξουν. Θα κλέψει ο Σιαχάμης, όχι δεν ολοκλήρωσε το κλέψιμο η μπάλα. Κατέληξε εκτός. Δραγκώτη, Καλαμπάκος. Να πάει προς τα μέσα, είδε ότι μπροστά του είναι ο Παπαγιαννάκος. Δεν πήρε το σουτ, ξανά ο Καλαμπάκος προσπαθεί, κλείνεται από δύο. Μακρύς, γυρίζει, πάει προς τα μέσα, θα βρει το καλάθι, 24-36. Παγιαννάκος πάει με δύναμη προς τα μέσα, το παίζει καλή άμυνα ο Κανελόπουλος. Τρέχουν γρήγορα στην επίθεση φιλοξενούμενοι. Δραγκώτη θα πάρει το τρίποντο, δεν θα το βάλει. Σιαχάμις τώρα. Πατά γερά και εκτέλει για τρεις, αστοχή και τώρα ο Σιαχάμις δεν είναι καλά σήμερα. Μισή λεπτά ακόμα στην τρίτη περίοδο, σταθερά μπροστά η Old Firm, η οποία βρίσκεται στο σύν 12. Καλαμπάκος εκτός Ευρωπαίας, δεν θα βρει στόχο. Κωνιτόπουλος Σαββίτσκι από το πλάι, άστοχος. Δραγκώτη αφήνει στον Μακρύ, από κοντά εκείνος δεν θα βρει το στόχο. Κωνιτόπουλος ωραία τρίπλα πίσω από την πλάτη, ούτε από κοντά μπορεί ο Σιαχάμης να πετύχει το δίποντο. Δραγκώτη, Κανελόπουλος, ωραία συνεργασία των δύο, δεν θα έρθει το καλάθι ωστόσο. Άστοχες οι δύο ομάδες στις τελευταίες επιθέσεις, 2,5 λεπτά ακόμα στο τρίτο δεκάλεπτο. Σιαχάμης διστάζει να το πάρει, πάει προς τα μέσα, πολύ ωραία πάσα για τον Σαββίτσκι, δεν θα έρθει το καλάθι. Κατοχή παραμένει στους φιλοξενούμενους, στους γηπεδούχους να συγχωρείτε. Παπαγιαννάκος εκεί διαμαρτύρεται στους διαιτητές. Έχουμε
Και το time out. Συνέχεια στο match. 2 λεπτά ακόμα στο τρίτο δεκάλεπτο. Ο Παγιαννάκος θέλησε να πέρασε και την πάσα για τον Κωνητόπουλο. Η μπάλα βρήκε στα πόδια του Μουγκαράκη. Ανανέωνε το χρόνο της επίθεσης των Chicago Bulls. Έχουμε 14 για τους γηπεδούχους. Καχάμις στην Κινάκα τρέχει να προλάβει. Δεν θα τα καταφέρει, η μπάλα καταλήγει εκτός. Μουγκαράκης οργανώνει την επίθεση της ομάδας του. Παίρνει ο Κανελόπουλος. Μουγκαράκης αφήνει στον μακρύ. Χέρι με χέρι στον Καλαμπάκο. 5 δευτερόλεπτα ακόμα για την Old Firm. Εκτελεί ο Κανελόπουλος. Παγιαννάκος βρίσκει τον Τικινάκα, αποφεύγει εκείνος την πίεση, αλλά δεν καταφέρνει να βρει τον στόχο. Ενώ σιγά σιγά παίρνουμε και στο τελευταίο λεπτό του τρίτου δεκαλέπτου. Μακρύς, ζητάει ο Κανελόπουλος. Μουγκαράκης, 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Κλείνουν καλά οι αντίπαλοι, Κανελόπουλος θέλει να προλάβει το ρολόι, αλλά στοχή. Η μπάλα είναι στην ευκαιρία των Chicago Bulls. Μπατουβάκη, άστοχος. Μαζεύει ο Μακρύς και ανενόχλητος στο rebound. Στις 8 δευτερόλεπτα ακόμα. Μακρύς. Δυσκολεύτηκε και από την πίεση του Παπαγιαννάκου. 16 δευτερόλεπτα όλα για τους Chicago Bulls, οι οποίοι θα πάνε σε μια γρήγορη επίθεση με τον Κωνητόπουλο. Θα βρει στόχο εκείνος, θα πάρει και το φάουλ. 26-36. Δεν περίμεναν να πάνε σε μια οργανωμένη επίθεση στους Chicago Bulls. Έτρεξαν στο ανοιχτό γήπεδο. Πληρωματική βολή τώρα για τον παίκτη των γηπεδούχων. Αστόχη στην βολή του, 27-36. Σε μόνο ψηφιακό αριθμό η διαφορά, 11 δευτερόλεπτα για την Old Firm. Κανελόπουλος, Μουγκαράκης, ξεφεύγει, θα πάρει την προσπάθεια, θα αστοχήσει. Ριμπάουντ από τον Τικινάκα και τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Με την Old Firm να προηγείται 27-36 τον Chicago Bulls. Ξεκίνησε μόλις και το 4ο δεκάλεπτο, το οποίο βρίσκει την Old Firm μπροστά με 27-36. Μακρύς, βγαίνει και παίρνει ο Κανελόπουλος. Θα γίνει το κλέψιμο από τους Chicago Bulls. Φάουλ από τον Κανελόπουλο, ο οποίος επέμεινε εκεί. Έκλεψε την μπάλα από τον Παπαγιαννάκο, αλλά αντικανονικά σύμφωνα με τους διαιτητές. Γιαχάμις. Μαντεύεται προς τη μήνω Μαντουβάκης. Γιαχάμις. Κωνητόπουλος αποφασίζει να εκτελέσει για τρεις. Οι μάχες εκεί. Νικητής βγαίνει ο Τικινάκας. Παγιαννάκος κλείνεται από δύο. Θα πάρει το φάουλ. Είναι δύο βόλες για τον ψηλό των Chicago Bulls. Έπειτα από το πρώτο ομαδικό της Old Firm στο 4ο δεκάλεπτο. Όχι όπως λένε οι διαιτητές. Έχει γίνει χαμηλά το φάουλ. Θα λέει και ο Ντικινάκας με τους δύο διαιτητές.
υπάρχει τώρα μια διακοπή στο μάτς. Τώρα είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε. Παπαγιαννάκος. Ο Νητόπουλος από κοντά έπειτα από την πολύ καλή πάση του Παπαγιαννάκου. 29-36. Καράκης, Μακρύς, έχουμε βήματα. Έκανε το λάθος ότι ο Μακρύς την προσπάθεια του να παίξει με πλάτη τον Παπαγιαννάκο. Η διαφορά είναι στους 7 πόντους και έχουν ευκαιρία να μειώσουν κι άλλο οι γηπεδούχοι. Παπαγιαννάκος πάνω του Μακρύς. Θέλει να τον αποφύγει, βρίσκει την πάσα για τον Κωνητόπουλο. Κόντρα σε 3, εκείνος παρά λίγο να πετύχει το καλάθι. Θα βολευτεί ωστόσο με τις δύο βολές. Δεύτερο ομαδικό της Old Firm. Και ο Μακρύς θα καθίσει στον πάγκο στη θέση του ο Κουτσικός, ο οποίος θυμίζουμε ότι έχει 4 φάουλ στο μάτς. Άστοχος στη βολή ο Κωνητόπουλος. Θέλει ξανά στην επανάληψη της βολής, θα τη βάλει τώρα. 30-36. Θα γίνει το λάθος από τους φιλοξενούμενους. Για Χάμης. Παπαγιαννάκος, βγάζει έξω. Γυνάκας από την κορυφή, δεν θα βρει στόχο. Η μπάλα στα χέρια του Κανελόπουλου. Δραγκώτη αποφάσισε να εκτελέσει, δεν θα βρει στόχο. Και Αχάμις τώρα. Γρήγορη πάσα για τον, Κωνητόπουλο. Την Γυνάκας. Δεν ήταν καλή προσπάθειά του. Με δύο ευκαιρία ευνηδιασμού για την Old Firm. Καραμπάκος κρατάει. Ελόπουλος θέλει να αποφύγει τον Σιαχάμι. Κόντρα σε δύο βρίσκει την assist για τον Κούτσικο, ο οποίος θα τελειώσει τη φάση για το 30-38. Πολύ ωραία έμπνευση εδώ από τον Κανελόπουλο. Γινάγκας πάει προς τα μέσα από τα αριστερά, δεν θα καταφέρει να τελειώσει καλά την φάση. 7 λεπτά ακόμα στην αναμέτρηση, σταθερά προς τα Old Firm. Παρεμβαίνει ο Σιαχάμις, έχουμε ένα ολοκληρώσει το κλέψιμο. Η κατοχή παραμένει στους φιλοξενούμενους. Την Γινάγκα στο μπάγκο, στη θέση του ο Καλδέλης. Καλαμπάκος πίσω από το σκριν του Κούτσικου, εύστοχος, 30-41. Απομακρύνει ξανά την ομάδα του από τους Chicago Hulks, τη στέλνει στο σύν 11. Κωνητόπουλος. Μπάλα έξω στον Μπαντουβάκη. Για Χάμις για 3, αστοχή, επιθετικό rebound του Κωνητόπουλου και καλάθι. 32-41. Καλαμπάκος. Δραγκώτη. Ανεβάζει ταχύτητα, πάει προς τα μέσα από τα αριστερά. Πουλός παίρνει από τους Σιαχάμι, ζητάει ξανά εκείνος, αλλά επιλέγει τον Παπαγιαννάκο εκείνος. Με το δεξί, θα βρει στόχο, θα πάρει και το φάουλ. Και το πανηγυρίζει ο Παπαγιαννάκος για το 34-41.
συμπληρωματική βόλη ο ψηλός των Chicago Hulks. Θα στοχίσει. Κορνητόπουλος πήρε το επιθετικό rebound, την μπαλά έξω. Για τρεις ο Μπαντουβάκης, αστοχή. Προσπάθησε ο Καντέλης είναι νομίζω. Πήδηξε και ψηλότερα από όλους για το επιθετικό rebound. Βρέθηκε στο έδαφος και πήρε το φάουλ. Συμπλήρωσαν τα πέντε ομαδικά οι φιλοξενούμενοι. Είναι βολές για τον παίχτη των Chicago Hulks. Από την άλλη κανένα φάουλ μέχρι στιγμής για τους γηπεδούχους. Αστόχος στην πρώτη. Εκτελεί τη δεύτερη, θα τη χάσει κι αυτή. Ο Βασιλείου καθάρισε τη φάση. Καλαμπάκος. Παίρνει ο Κανελόπουλος μακριά. Βασιλείου είναι δίπλα του. Τον είδε ο Κανελόπουλος. Δραγκώτη στα 6 δευτερόλεπτα για 3 αστοχή. Για χάμις κατεβάζει. Καρδέλης από τα δεξιά. Αστοχή. Βασιλείου αφήνει στον Κανελόπουλο. 5 λεπτά ακόμα στο μάτς. Καλαμπάκος εκτελεί για 3, θα βρει σιδερό. Κονιτόπουλος ξεκάθαρε τις επιλογές του, έχει σταματήσει. Τρίπλα αφήνει στον Παπαγιαννάκο. Από το στο βολόν εκείνο στο στοχή. Καρδέλης είναι εκεί για το επιθετικό rebound. Μπαντουβάκης από μέσα απόσταση στο σίδερο και αυτός. Ζητάει ηρεμία ο Βασιλείου. Κανελόπουλος ενώ σιγά σιγά μπαίνουμε και στο τελευταίο τετράλεπτο της αναμέτρησης. Σαταμούρης, Κανελόπουλος. 6 δευτερόλεπτα για την Old Firm, Δρακώτη. Του δίνει το σκρίνο Βασιλείου, Δρακώτη πάει από τα αριστερά. Θα πετύχει το καλάθι, όχι. Παίρνει το φάουλ. Ένα φάουλ το οποίο φέρνει τις διαμαρτύρες από την πλευρά του Chicago Hulks. Μουγκαράκης επιστρέφει στο παρκέ για την Old Firm. Όπως και ο Σαββίτσι για τους Chicago Hulks. Αστοχή πρώτη προσπάθεια ο Ντρακώτη. Η διαφορά παραμένει στους 7 πόντους. Με το σκορ στο 34-41. Εκτελεί τη δεύτερη θα τη βάλει. 34-42. Και το γρήγορο καλάθι από τον Παπαγιαννάκο. 36-42. Βασιλείου τσεκάνει την κίνηση του Κανελόπουλου, αφήνει στον Δρακώτη. Καλαμπάκος καταφέρει να πάρει παρά την πίεση του Σιαχάμι. Βήμα πίσω εκτελεί, δεν είναι καλό το σούτ του Βασιλείου. Στα 2 δευτερόλεπτα προλαβαίνουν να εκτελέσουν και να βρουν και τα καλάθι με τον Καλαμπάκο. Οι φιλοξενούμενοι 36-44. Σαββίτς και εύστοχος 38-44. Άμεση απάντηση. Στους 6 διαφορά, 2:55 ακόμα για το τέλος. Κανελόπουλος. Μουγκαράκης πέρασε στον Βασιλείο, έχει βάλει πλάτη εκείνος. Και πάλι Μουγκαράκης ξεφεύγει από την αντίπαλη πίεση, αλλά δεν θα αφήσει πάνω στο καλάθι. Ζητάει και παίρνει ο Σαββίτσκι.
Θα γίνει το κλέψιμο εκεί, παρενέβη, ωραία. Ο Καλαμπάκος δεν το κατάλαβε. Ο Καλδέλης, Κανελόπουλος. Καλαμπάκος κρατάει, ήρεμη κάπως την κατάσταση. Αποφασίζει να εκτελέσει για τρεις, εκτελεί πυροβολή ο Καλαμπάκος. 38-47. Στέλνει την ομάδα του ξανά στο συν 9 και κάνει τα πράγματα πολύ δύσκολα για τους Chicago Hulks. Σαβίτσκι προσποιείται, εκτελεί μετά την προσποίηση, αστοχή. Δεν βρίσκουν λύσεις τώρα σε μια σημαντική επίθεση οι Chicago Hulks. Κανελόπουλος κρατάει. Δραγκώτη, σε κάτι σκηνή του Καλαμπάκου, έχει βάλει πλάτη εκείνο στον Σιαχάμι, δημιουργεί χώρο για τον Δραγκώτη από το πλάι εκείνος, νομίζω ότι είναι ένα σουτ που σκοτώνει τους Chicago Hulks. 38-50 το σκορ και έχουμε το time out από την πλευρά των γηπεδούχων. Όχι, δεν έχουμε time out, είναι αλλαγή. Από τη σημερινή διαφορά. Παπαγιαννάκος με το δεξί δεν θα βρει στόχο. Μαζεύει το rebound, καθαρίζει τη φάση ο Δραγκώτη και θα πάρει και το foul. Συνέχεια από τον Ντικινάκα. Δεύτερο μόλις foul τον Chicago Hulk στο 4ο δεκάλεπτο. Έχουν ακόμα 2 foul να δώσουν στα τελευταία 1 και 10. Μουγκαράκης. Κανελόπουλος αφήνει ξανά στον Μουγκαράκη, πολύ ωραία συνεργασία η οποία θα φέρει το καλάθι. 38-52. Πήγαμε και στο τελευταίο λεπτό, 45 δευτερόλεπτα ακόμα στην αναμέτρηση. Η Old Firm είναι αγκαλιά με την νίκη. Έχουμε βολές για τον Σιαχάμι, καθώς έχουν συμπληρωθεί τα 5 ομαδικά της φιλοξενούμενης ομάδας. Αστόχησε στην πρώτη προσπάθεια. Εκτελεί τη δεύτερη, θα τη βάλει. 39-52. 44 λεπτά ακόμα για το φινάλε. Καρελόπουλος θα δεχτεί την τάπα από τον Σαβίτσκι. Κινάγκας. Φάουλ από τον Βασιλείο, όπως το παραδέχεται, δίνει και το χέρι στον αντίπαλό του. Ας το έχω στην πρώτη. Τέλει τη δεύτερη θα τη βάλει, 40-52. Δευτερόλεπτα, 17. Όχι, 20 δευτερόλεπτα τελευταία για τους φιλοξενούμενους. Δεν νομίζω ότι θα κάνουν επίθεση. Και αυτό θα γίνει. Νίκη λοιπόν για την Old Firm, 15η σεζόν, θα πάνε στο 15-10. Από την άλλη, οι Chicago Hulks θα γνωρίσουν την 18η ήττα της και θα πέσουν στο 7-18. Στην άλλη λοιπόν εδώ από το πίσω του Αγίου Νικολάου, Chicago Hulks, Old Firm, 40-52.